Όλοι μας θέλουμε να μας βλέπουν, να μας ακούν και να μας καταλαβαίνουν. Σε αυτή τη σειρά συναντάμε ανθρώπους που για διάφορους λόγους ένιωσαν παραμελημένοι ή παρεξηγημένοι. Σήμερα μιλάμε μαζί με τον Χρήστο Κρασίδη. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλώς όρισες στο podcast μας. Έτσι, πες μας για λίγο να σε γνωρίσουμε, με τι ασχολείσαι. Είμαι μουσικός, είμαι ακτιβιστής ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ασχολούμαι κυρίως με τη σεξουαλική υγεία, τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα και ειδικά τα κομμάτια της υγείας. Είμαι παραγωγός οπτικοακουστικών μέσων. Τι άλλο μπορεί να θέλετε να ξέρετε για μένα. Διδάσκω. Αυτά. Πώς είναι μια συνηθισμένη ημέρα σου? Ξυπνώ πρωί, κοιμάμαι νωρίς, ξυπνάω νωρίς. Γενικά, αρέσκει μου έτσι να έχω χρόνο πλέον. Όταν ήμουν πιο μικρός, μείνισκα πολλά αργά το βράδυ. Πλέον έτσι αλλάξαν οι ώρες. Προσπαθώ να έχω μια ισορροπία μεταξύ του χρόνου μου για τους ανθρώπους μου και της δουλειάς μου, των χόμπις μου, του κομματιού έτσι, του εθελοντισμού και του ακτιβισμού που μου τρώει ένα μέρος της ζωής μου έτσι, που θέλω να επενδύω τον χρόνο. Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Γενικά βγαίνω με φίλους για φαγητό, να βρεθώ με παρέες μου, να περάσω χρόνο με την οικογένεια, με την ευρύτερη οικογένεια και τους φίλους και την ξέματος οικογένεια. Αρέσκει να ξεκουράζομαι, αρέσκει να ταξιδεύω. Τι σε κάνει χαρούμενο και τι σου κεντρίζει το ενδιαφέρον? Τι με κάνει χαρούμενο και τι μου κεντρίζει το ενδιαφέρον. Θα έλεγα ότι η ευγένεια των ανθρώπων με κάνει να είμαι χαρούμενος. Το να βλέπω ανθρώπους που μοιάζονται ο ένας για τον άλλον και που κάνουν το extra mile για να βοηθήσεις κάποιον άνθρωπο δίπλα σου όταν το χρειάζεται, να τον ακούσεις ή απλά χωρίς να κάνεις κάτι και απλά το να είσαι για μέ. Το φαΐ με κάνει χαρούμενο. Οι άνθρωποι μου γενικά, οι άνθρωποι που είναι κοντά στην καρδιά μου, οι φίλοι μου, η οικογένειά μου. Αν έπρεπε να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Λοιπόν, είναι πάντα πολλά δύσκολη τούτη ερώτηση, γιατί είναι πολλά δύσκολο ένας άνθρωπος που κάνει πάρα πολλά πράγματα να περιορίσει τον εαυτό του σε 3 λέξεις. Θα έλεγα όμως ότι είμαι ρεαλιστής, είμαι διεκδικητικός και είμαι και αισιόδοξος. Πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος, έτσι μιας και γνωρίσαμε σε, να μας πεις αν έχεις νιώσει ποτέ αποκλεισμένος, αόρατος ή παραμελημένος από την κοινωνία. Να πω την αλήθεια, εντάξει, είμαι πλέον 46 σχεδόν. Πρέπει να πω ότι στο παρελθόν υπήρχαν στιγμές που μπορεί να ένιωσα ότι έχω κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σαν άνθρωπος που μπορεί να με θέτουν σε έναν περιθώριο, για παράδειγμα, να με κάνουν ξεχωριστό, είτε με την αρνητική έννοια, δηλαδή της διάκρισης, είτε με τη θετική έννοια, πάλι της διάκρισης. Στα ελληνικά η λέξη διάκριση είναι και θετική και αρνητική. Εγώ θα έλεγα γενικά ότι μεγαλώνοντας νιώθω ότι ήβρα τον τρόπο και είναι τα κομμάτια του χαρακτήρα μου ή της ζωής μου ή το ποιος είμαι, ποιος θέλω να είμαι. Μετάτρεψα τα που αρνητικά, όπως μπορεί κάποιος να τα έβλεπε μεγαλώνοντας, σε θετικά. Δηλαδή, βλέπω λίγο τα πράγματα ότι είναι και μέσα από το πρίσμα που βλέπουμε τον κόσμο. Το τραγούδι που λέει «Πήρα κόκκινα γυαλιά» και τα βλέπω όλα σινεμά. Λίγο τούτη η λογική, ότι τα πράγματα που με τον τρόπο με τον οποίο μας βλέπουν οι άλλοι μπορεί να θεωρούνται κάποια χαρακτηριστικά μας ότι μας απομονώνουν, αλλά στην πορεία τα ίδια χαρακτηριστικά μπορεί να μας κάνουν να ξεχωρίσουμε. Οπότε ναι, είχα και εγώ το δικό μου share, ας πούμε, στο να νιώσω ότι για κάποιους λόγους μπορεί να ήμουν στο περιθώριο. Δεν ξέρω, θες να γίνω πιο συγκεκριμένος. Να μας πεις έτσι μια στιγμή που σε σημάδεψε. Δεν μπορώ να σκεφτώ μια συγκεκριμένη στιγμή, ενώ πολλές, δύσκολο να πεις μια, αλλά σίγουρα μπορώ να πω, ας πούμε, ότι μεγαλώνοντας ως ένας γκέι άντρας,
είχα τις ανησυχίες του πώς ένας άνθρωπος, ας πούμε, μπορεί να σε εκλάβει και αν θα σε δει μέσα από έναν πρίσμα ότι είσαι λιγότερος που εκείνο που θα έπρεπε. Στην πορεία ως ακτιβιστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ειδικά σε έναν κομμάτι της κοινωνίας που αφορά τους ανθρώπους που ζουν με HIV, έζησα το στίγμα ακόμα και by association, δηλαδή βγαίνοντας να μιλήσω για τα θέματα, για την κίνηση συμπαράστασης για το AIDS που εκπροσωπούσα και εκπροσωπώ. Είδα το τι σημαίνει να είσαι στιγματισμένος. Πριν 2 χρόνια διαγνώστηκα με διαβήτη, οπότε ξεκίνησα να το λέω κιόλας στη δουλειά, στους φίλους κλπ. Να προσπαθώ να διαχειριστώ το θέμα υγείας. Και είδα και για μένα κόσμο ο οποίος με το που του το έλες, η πρώτη αντίδραση ήταν «Άντε ενώ δεν είναι... Είναι μες στη ζωή μας τα πράγματα, είναι πράγματα που συμβαίνουν, τα διαχειριζόμαστε, προχωρούμε, ζούμε με αυτά τα πράγματα και μπορεί να είναι και οι λόγοι για τους οποίους εξελισσόμαστε. Τι υποθέτουν συχνά οι άνθρωποι για σένα πριν σε γνωρίσουν? Τούτον δεν μπορώ να το απαντήσω ακριβώς, γιατί πρέπει να ρωτήσετε τους άλλους τι υποθέτουν για μένα. Ο τρόπος όμως που μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση είναι το ότι συνήθως οι άνθρωποι κάνουμε έναν projection, δηλαδή βλέπουμε λίγο τον εαυτό μας στους άλλους. Δηλαδή, αν κάποιος βλέπει κάποια πράγματα για μένα, χωρίς να με γνωρίζει, ή στις αρχές μόλις με γνωρίζει, που σημαίνει με ξέρει, θα έλεγα ότι μάλλον είναι το projection του εαυτού του που κάνει. Είτε θετικά εν τούτα που βλέπει, είτε αρνητικά. Νομίζω που μπορεί να φαίνεται έτσι που την αρχή όταν με γνωρίζει κάποιος, είναι ότι είμαι ένας άνθρωπος που είμαι ευδιάθετος συνήθως, χαμογελαστός, με όρεξη. Είμαι διεκδικητικός, δηλαδή ειδικά στα κομμάτια που αφορούν τα πράγματα που είμαι παθιασμένος, μπορεί να με εκλάβουν ως έναν άνθρωπο έτσι έντονο, για παράδειγμα. Αλλά ναι, νομίζω ότι ο κόσμος που δεν με ξέρει και βγάλει συμπεράσματα ή σκέφτεται κάποια πράγματα για μένα, είναι καλά να έχουμε υπόψη γενικά οι άνθρωποι ότι η πρώτη φορά που γνωρίζουμε κάποιον, τα πρώτα πράγματα που βλέπουμε στον άλλον είναι τα πράγματα που αφορούν εμάς και όχι τους άλλους. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ. Ναι, εν το reflection πάνω μας. Δηλαδή, αν σκεφτούμε λίγο, σου πω το πιο απλό, το να δεις κάποιον και να πεις ότι τούτος ο άνθρωπος μ' αρέσκει ή αρέσκει μου. Έτσι, και τα θετικά και τα αρνητικά. Ή τούτον το χαρακτηριστικό που βίωσα και σκέφτηκα με την πρώτη μας επαφή, χωρίς να ξέρω ποιος είναι ο άνθρωπος, έχει τούτον το θετικό ή αρνητικό πρόσημο. Στην πραγματικότητα, κάτι σου βγάλει ο άνθρωπος που αφορά εσένα. Ένας καθρέφτης ο άλλος που δεν τον ξέρεις και βλέπεις χαρακτηριστικά του εαυτού σου. Οπότε, που τούτην την λογική, είναι σημαντικό να το αντιληφθούμε ότι εν τον εαυτό μας που βλέπουμε μέσα από τους άλλους. Ποια στερεότυπα σε προβληματίζουν, σε πληγώνουν γύρω μας? Λοιπόν, γενικά τα στερεότυπα δεν με προβληματίζουν και δεν με πληγώνουν. Με πληγώνουν και με προβληματίζουν οι συμπεριφορές των ανθρώπων με βάση τα στερεότυπα. Τα στερεότυπα που μόνα τους είναι ένας τρόπος να βλέπουμε τον κόσμο. Είναι σαν ταπέλες, αν θέλεις. Είναι πολλά χαρακτηριστικά που τα εσουμάραμε έτσι λίγο, να βάλαμε τα ούλα μαζί για να βγάλουμε μια γενικότητα. Λέμε, για παράδειγμα, οι Κύπροι είναι τούτο πράγμα. Παράδειγμα λέω, έτσι. Οι άνθρωποι, για παράδειγμα, που είναι, ξέρω εγώ, έξυπνοι, έχουν τα χαρακτηριστικά. Οι άνθρωποι που είναι, ξέρω εγώ, χύψινοι, δηλαδή τούτον είναι τα στερεότυπα. Το να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα που δεν αφορούν τα άτομα, αλλά αφορούν τις ομάδες. Εγώ θεωρώ ότι είναι το πράγμα πάρα πολύ φυσιολογικό. Δηλαδή, αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο μέσα από τις ομαδοποιήσεις και μέσα από το να βάλουμε πάρα πολλές ταπέλες, γιατί έχουμε την ανάγκη να γνωρίσουμε καλύτερα τον κόσμο, ονοματίζοντας τον. Αν χρησιμοποιούμε τούτα τα στερεότυπα και τούτες τις ταπέλες, τούτα τα χαρακτηριστικά, απλά για να κατανοήσουμε τον κόσμο μας, τον κόσμο γύρω μας και τον εαυτό μας, ξέροντας ότι τίποτε δεν είναι fixed,
ότι μπορεί να αλλάξει ανά πάσα στιγμή ή ότι έναν χαρακτηριστικό μου μπορεί να το εβάλαμε κάπου, μπορεί να μην ισχύει και να κάναμε λάθος ή να μην ισχύει στον βαθμό που νομίζαμε, για παράδειγμα, τότε μια χαρά τα στερεότυπα είναι ο τρόπος να αντιληφθούμε τους ανθρώπους έχοντας πάρα πολλές πληροφορίες για εκείνους. Το πρόβλημα ξεκινά όταν, με βάση τα στερεότυπα που φτιάξαμε, ξεκινούμε να θεωρούμε ότι ξέρουμε τους άλλους, χωρίς να τους ξέρουμε. Δηλαδή, αν κάποιος σου πει ότι οι Κύπροι είναι ΑΒΓ, μπορεί να έχει μια δόση αλήθεια στο ΑΒΓ σαν μια γενικότερη πληροφορία. Ας πούμε, για παράδειγμα, αν είναι δουλευταράδες, για παράδειγμα, να ακούμε το πολλά συχνά. Ή ξέρω εγώ, κάποιος μπορεί να πει οι Κύπροι είναι στενόμυαλοι. Μπορεί σε έναν βαθμό να έχει αλήθεια το πράγμα, αλλά δεν σημαίνει ότι όλοι οι Κύπροι, αν γνωρίσεις αύριο έναν Κύπριο απέναντι σου, είναι τα πράγματα. Είναι ένας τρόπος να αντιληφθούμε μια κοινωνία σαν έναν συνολικό αποτέλεσμα μιας μαθηματικής πράξης, ας πούμε, χαρακτηριστικών, χωρίς όμως να σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι είναι το πράγμα. Αν το έχουμε υπόψη, τότε είναι κακό πράγμα να έχουμε πολλές πληροφορίες για τους ανθρώπους. Είναι κακό πράγμα όμως να χειριζόμαστε τις πληροφορίες με τρόπο που μας φέρνουν σε συμπεριφορές που μπορεί να είναι προβληματικές. Πάμε στο τρίτο μέρος τώρα του podcast μας, να δούμε τι σου δίνει δύναμη, τι σε βοήθησε στις πιο δύσκολες στιγμές. Θα τα πάρω με τη σειρά. Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα ήταν η τέχνη στη ζωή μου. Ξεκίνησα αυτοπροσδιορίζοντας τον εαυτό μου ως μουσικό και μέχρι σήμερα τούτο λέω, ασχέτως που με τι ασχολούμαι κατά καιρούς που είναι πολλά τα πράγματα που ασχολούμαι, όταν με ρωτήσει κάποιος με τι ασχολείσαι ή τι καμνείς, το πρώτο πράγμα μου είναι να απαντήσω είμαι μουσικός. Και στην πορεία αν το πράγμα εξελιχθήκε και πέρα από τη μουσική σε άλλες τέχνες, το πρώτο πράγμα που με βοήθησε σε όλα τα κομμάτια της ζωής μου που μπορεί να υπήρχαν προκλήσεις ήταν η τέχνη. Νομίζω μετά, εκ των υστέρων, ήρθε το δεύτερο στοιχείο που με βοήθησε, που ήταν ο εαυτός μου. Δηλαδή το να έβρω τρόπους εγώ να χειριστώ πράγματα με τρόπο που ήταν να με κάνουν εμένα να έχω έναν καλύτερο αποτέλεσμα. Και πρέπει να το αναγνωρίσω τούτον ότι νοιάζει με να βελτιώνουμε συνέχεια και να μετατρέπω, αν θέλεις, τις προκλήσεις που μπορεί να αντιμετωπίζω ή να αντιμετώπισα ή ελπίζω και να αντιμετωπίσω στο μέλλον σε κάτι ωφέλιμο. Και το τρίτο πράγμα είναι το υποστηρικτικό μου περιβάλλον, η οικογένεια μου σε εισαγωγικά, η οποία είναι η ευρύτερη οικογένεια, που περιλαμβάνει μέσα και τους εξαίματος, δηλαδή τους γονείς μου, την αδερφή μου, αλλά και την ευρύτερη οικογένεια που αφορά τους φίλους και ανθρώπους που εγνώρισα μέσα από τα NGOs και μέσα από τον ακτιβισμό, τους φίλους μου γενικά που είναι κοντά στη ζωή μου, τούτον το υποστηρικτικό περιβάλλον. Οπότε ναι, νομίζω ότι είναι τα τρία κομμάτια. Ποιες αλλαγές ήθελες να δεις στην κοινωνία? Λοιπόν, οι αλλαγές που θα ήθελα να δω στην κοινωνία συνδέονται πάρα πολλά με το όραμα που έχω για το πώς θα ήθελα να είναι ο κόσμος. Και να γίνω και πιο συγκεκριμένος, αλλά θα έλεγα ότι πρώτα σας πω το όραμά μου και μετά να προχωρήσω να σας πω έτσι λίγο πιο ρεαλιστικά κάποια πράγματα. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι θα ήθελα να ζούμε σε έναν κόσμο που ο καθένας έχει το χώρο του, να είναι το χώρο και την ελευθερία, να θέλεις και την ασφάλεια, να είναι το άτομο που θέλει να είναι, που επιλέγει να είναι ή που είναι. Τούτο σημαίνει ότι πρέπει να δημιουργήσουμε τον χώρο για τους ανθρώπους γύρω μας και να είναι εντάξει να είναι κάτι διαφορετικό από εμάς. Και τούτο πιάνει όλες τις πτυχές. Που το να διαφωνούμε, που τις πολιτικές πτυχές, που την κουλτούρα, που τη γλώσσα, που τη θρησκεία, στα πιο ορατά πράγματα όπως ξέρω εγώ είναι το φύλο, η έκφραση φύλου ίσως ή ξέρω εγώ το χρώμα του δέρματος, μέχρι και τα πράγματα που μπορεί να με φαίνονται, που μπορεί να είναι ο σεξουαλικός προσανατολισμός ή τα μεταφυσικά πιστεύω. Πρέπει να υπάρχουμε και να συνυπάρχουμε σε έναν χώρο που όλοι χωρούμε. Τούτον όμως είναι το όραμα και ξέρω, αντιλαμβάνομαι ότι είναι δύσκολο να υλοποιηθεί. Οπότε θα πάω και στο ρεαλιστικό κομμάτι του πώς θα ήθελα να είναι ο κόσμος. Θα ήθελα να είναι τούτο που περιέγραψα και
αφού δεν το έχουμε, ώσπου να το έχουμε, θα ήθελα να είμαστε διεκδικητικοί, όπου μας παίρνει και όπου μπορούμε, να δημιουργούμε τον χώρο για τους άλλους γύρω μας και για μας, για να μπορούμε να φτάσουμε πιο κοντά σε αυτό το όραμα. Αν ευκάλλει νόημα το που λέω. Αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή σε κάποιον που αυτή τη στιγμή μπορεί να νιώθει παραμελημένος, παραμελημένη, τι θα του έλεγες, τι σε έλεγες? Λίγο τετριμένο, θα έλεγα τούτον που υπήρχε πριν κάποια χρόνια, μπορεί κάποιοι να μην το θυμούνται, το It Gets Better, ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Λέω το με μια πίστη, γιατί με μια πίστη που αφορά όντως το μέλλον, όντας φύση αισιόδοξος, ότι πρέπει να ξέρουμε και να ξέρουν οι άνθρωποι που μας βλέπουν ότι όσο περνά ο καιρός, τόσο ενδυναμώνουμε τον εαυτό μας, μπορούμε να το κάνουμε το πράγμα και μεγαλώνοντας και δημιουργώντας ασφαλή πλαίσια, τα πράγματα γίνονται καλύτερα. Οπότε πρέπει να κάνουμε υπομονή, αν είμαστε σε μια δύσκολη κατάσταση, και να προσπαθήσουμε σε μια δύσκολη συγκυρία πρώτα να επιβιώσουμε, να βάλουμε πρώτα εμείς τη μάσκα μας στο αεροπλάνο λέμε μας και μετά να βοηθήσουμε τους άλλους. Άρα, ναι, να φροντίσουμε τον εαυτό μας και να είμαστε και λίγο πιο θετικοί με την έννοια του ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα. Γιατί γίνονται καλύτερα, βελτιώνονται τα πράγματα, ναι. Πάμε μπροστά, ο κόσμος προχωρά. Και πάμε στο τελευταίο μέρος του podcast μας που αφορά το σύστημα υγείας. Πώς ήταν οι εμπειρίες σου με το σύστημα υγείας? Περιπλοκές. Θα το έλεγα και καλές, και, δηλαδή σε έναν φάσμα θα έλεγα, δηλαδή σε μια μεγάλη κλίμακα, από το πάρα πολλά καλές εξαιρετικές, ακόμα και πιο κάτω απλά καλές, μέχρι και μέτρια καλές ή και κακές. Εντάξει, ασχολούμαι πολλά χρόνια με το κομμάτι της υγείας και τα τελευταία 2 και ως ασθενής, ας το βάλουμε έτσι σε εισαγωγικά για όσους που μας ζούμε με διαβήτη, για το ότι έχω λόγω του διαβήτη μια πιο συχνή ακόμα επαφή με το σύστημα που πάει πέρα από την επαφή που είχα ως τώρα ως ακτιβιστής σε θέματα υγείας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Νιώθεις ότι σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό και με την απαραίτητη προσοχή και αν ένιωσες έτσι κάποτε οι γιατροί, οι νοσηλευτές, ότι εσύ καταλαβαίναν, κρίνασαι για εκείνο που τους έλεγες? Ναι. Καταρχάς, πρέπει να πω πώς βλέπω το κομμάτι της υγείας. Έφτασα μετά από χρόνια που ασχολούμαι με το αντικείμενο και ως έναν άτομο που δεν είμαι επαγγελματίας υγείας, να βλέπω ότι κανένας δεν έχει την πλήρη αλήθεια. Δηλαδή, είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι οι πληροφορίες που έχουμε πρέπει να βασίζονται σε επιστημοσύνη, η οποία σήμερα μπορεί να είναι τούτη αλήθεια, αλλά αύριο μπορεί να έχουμε μια άλλη έρευνα ή άλλες έρευνες που να μας πάρουν ένα βήμα παρακάτω και να μας αποδείξουν ότι τούτο που σήμερα πιστεύουμε ότι είναι αλήθεια μπορεί να μην είναι ακριβώς τούτο. Έχουμε τέτοια παραδείγματα, αλλά τούτον έχουμε αυτή τη στιγμή, άρα είναι σημαντικό κομμάτι να έχουμε δεδομένα επιστημονικά. Το δεύτερο κομμάτι είναι η προσωπική εμπειρία του ατόμου, του ασθενή, του ατόμου που ζει με μια κατάσταση. Εν τούτο που λέμε στην κοινότητα, the patient is the expert, δηλαδή ο ειδικός είναι ο ίδιος ο ασθενής. Και εν τούτο που λέει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ότι πρέπει να έχουμε τον άνθρωπο στο επικέντρο και αν μας ενδιαφέρει η ποιοτική φροντίδα υγείας, πρέπει να μας ενδιαφέρει το άτομο που έχουμε απέναντι μας και όχι γενικά το στατιστικό ή τα στατιστικά ή η ομάδα των ασθενών. Και το τελευταίο κομμάτι, δηλαδή εκτός από την επιστημοσύνη και το να βλέπουμε τον άνθρωπο, είναι η αυτοφροντίδα. Εμείς οι ίδιοι που ζούμε με μια κατάσταση υγείας ή όποτε μας προκύψει κάτι σε θέμα υγείας, πρέπει να μάθουμε παραπάνω πράγματα, πρέπει να μελετήσουμε, πρέπει να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας, να τον ενημερώσουμε και υπάρχει τούτη γνώση για έξω, ούτως ώστε να μπορούμε να φέρουμε στα μέτρα μας όσο μπορούμε παραπάνω τα δεδομένα που μπορεί να μας πει ένας γιατρός ή που
πρέπει να ακολουθήσουμε για μια θεραπεία, για παράδειγμα. Άρα η αυτοφροντίδα είναι το τελευταίο. Having said that, αν εμείς δεν έχουμε τούτα τα τρία, οι επαγγελματίες υγείας που είναι να γνωρίσουμε θα μας μεταφέρουν το πρωτόκολλο, αν είναι καλοί οι επαγγελματίες υγείας, θα μας μεταφέρουν ένα πρωτόκολλο που βασίζεται στο τι γενικά πρέπει να κάνουν σε μια περίπτωση σαν τη δική μας. Λέω γενικό το πράγμα. Μπορεί να πέσουμε και σε επαγγελματίες υγείας που να μην είναι τόσο καλοί και να μην μας μεταφέρουν καν το πρωτόκολλο. Μπορεί να πέσουμε και σε επαγγελματίες υγείας που να είναι εξαιρετικοί και όχι να μας μεταφέρουν το πρωτόκολλο, αλλά να προσπαθήσουν να το προσαρμόσουν στις δικές μας ιδιαίτερες συνθήκες. Η δική μας δουλειά για να μην νιώσουμε ότι είμαστε, αν θέλεις, έτσι, με δυσμενή διάκριση ή να μας βάλουν η συμπεριφορά του συστήματος ή των επαγγελματιών υγείας, γιατρών, νοσηλευτών, ψυχολόγων, όσοι εργάζονται σε τούτα τα επαγγέλματα, είναι πρώτα εμείς να ενημερωθούμε για να μπορούμε να καθοδηγήσουμε τον επαγγελματία στην κατεύθυνση που μας ταιριάζει καλύτερα. Είχα και καλές εμπειρίες και κακές εμπειρίες. Στις περιπτώσεις που είχα εμπειρίες που δεν ήταν τόσο καλές, άλλαξα γιατρό. Πόσο εύκολο είναι να αλλάξει γιατρό? Κοίταξε, είμαστε ευτυχώς μέχρι στιγμή, στη χρονική στιγμή που μιλούμε, έχουμε ένα γεσί μονοασφαλιστικό, το οποίο μας επιτρέπει να έχουμε έναν προσωπικό γιατρό μέσω του οποίου πιάνουμε παραπεμπτικά και βλέπουμε ειδικούς γιατρούς. Μπορούμε να αλλάξουμε τον προσωπικό μας γιατρό, δηλαδή αν δεν μας κάνει, βρίσκουμε κάποιον άλλον, αποτινούμαστε και απευθυνούμαστε σε... Ψάχνουμε το λίγο, να βρούμε γιατρούς που μας ταιριάζουν. Λέω το γιατί ειδικά στον τομέα, στους τομείς που ασχολούμαστε εμείς, τα ΜΚΟ, δηλαδή στους ανθρώπους που ζουν με HIV, σε ανθρώπους που μπορεί να είναι ΛΟΑΤΚΙ ή μετανάστες, ή άτομα που μπορεί να κάνουν χρήση ουσιών, ή άτομα που απλά είναι πιο ευάλωτα θέλεις και χρειάζονται κάποια βοήθεια. Προσπαθούμε να καθοδηγήσουμε τούτα τα άτομα στο να βρουν γιατρούς που να είναι πιο φιλικοί ως προς τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους. Οπότε ψάχνουμε το λίγο και μετά όταν βρεις έναν άλλο γιατρό που σου κάνει, μπορείς να αλλάξεις το γιατρό που έχεις. Στις περιπτώσεις και πιο σοβαρών κομματιών, ας πούμε για παράδειγμα στην αρχή όταν διαγνώστηκα με διαβήτη, λέω ένα παράδειγμα μου μπορεί να εφαρμοστεί οπουδήποτε. Μίλησα και με τον προσωπικό μου γιατρό, μίλησα και με τον ειδικό παθολόγο που υπάρχει στο δημόσιο νοσοκομείο, που έτυχε να γνωρίζω για να μάθω παραπάνω πληροφορίες για το πώς λειτουργεί το σύστημα εντός του νοσοκομείου. Μίλησα με ενδοκρινολόγο, δηλαδή έψαξα να βρω διαφορετικούς γιατρούς. Και είναι δύσκολο να το ψάξουμε και να πάμε παρακάτω. Τι πιστεύεις ότι λείπει από το σύστημα υγείας, έτσι ώστε να μπορέσουμε όλοι μας, όλες μας, να νιώθουμε ασφαλείς? Τι πιστεύω ότι λείπει από το σύστημα υγείας? Λείπει ένας σχεδιασμός όπου τα χαρακτηριστικά εκείνα που θέλουμε να υπάρχουν για να μιλούμε για ποιότητα και όχι απλά ένα σύστημα που απλά λειτουργεί, δεν υπάρχει ο σχεδιασμός τούτος για να διατηρεί τούτα τα χαρακτηριστικά εν ισχύ. Οπότε, όταν δεν ισχύουν τούτα τα χαρακτηριστικά, αναγκάζεται ο ασθενής ή τα άτομα που χρησιμοποιούν το σύστημα υγείας να διεκδικούν τούτα τα χαρακτηριστικά για να έχουν ποιοτική υγεία. Και τούτο είναι πολλά δύσκολο, ειδικά αν είσαι ευάλωτος. Το κύριο χαρακτηριστικό που θα έλεγα ότι συναντώ και χαίρομαι όταν το συναντώ και όταν λείπει, ενοχλούμε που λείπει, είναι τούτο που λέμε το ανθρωποκεντρικό σύστημα. Δηλαδή το να ενδιαφέρεται ο επαγγελματίας υγείας για το συγκεκριμένο άνθρωπο που είναι απέναντί του. Τούτον το συναντώ, δεν μπορώ να πω ότι λείπει γενικά. Έχω βρει εξαιρετικούς επαγγελματίες υγείας που είναι και άνθρωποι και λαμβάνουν υπόψη τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που έχουν απέναντι, αλλά έχω βρει και πολλοί κόσμο ο οποίος τους λείπει τούτο το κομμάτι. Πρέπει να θυμόμαστε ότι εκτός από την επιστήμη που είναι σημαντική για τον επαγγελματία υγείας, είναι και ο άνθρωπος. Πιστεύεις ότι οι άτομα έτσι, στην κοινωνία μας αντιμετωπίζουν εμπόδια σε οποιαδήποτε μορφή θεραπεία?
Πρώτα πρέπει να μιλήσουμε λίγο για μια κοινωνική πυραμίδα. Με κάποια προτερήματα ή αν θέλεις προνόμια. Δηλαδή, ας πούμε, αν πιάσουμε εμένα, εγώ είμαι perceived σαν ένας Κύπριος, λευκός, cis, straight άντρας. Το straight σε εισαγωγικά, γιατί μπορεί κάποιος να μην το θεωρεί ότι είμαι perceived σαν τέτοιον, αλλά έχω κάποια προνόμια επειδή μιλώ τη γλώσσα στην Κύπρο και τη διάλεκτον, με αντιλαμβάνονται σαν ντόπιον. Τούτα τα προνόμια με κάνουν να έχω πιο καλή πρόσβαση στο σύστημα. Δεν θα ήταν τα ίδια δεδομένα αν εγώ δεν ήμουν λευκός ή αν εγώ ήμουν λευκός αλλά δεν ήμουν άντρας και ήμουν είτε γυναίκα, είτε τρανς γυναίκα, είτε τρανς άντρας, είτε non-binary άτομο. Ή μπορεί να είμαι Κύπριος που να μην μιλώ καλά τη γλώσσα. Έχουμε τέτοια παραδείγματα. Οπότε, οτιδήποτε είναι έξω από τούτο που εκλαμβάνουμε σαν την κορυφή της πυραμίδας, που έχει τούτα τα χαρακτηριστικά, που θα έλεγα ότι είναι κοινωνική η πυραμίδα και παρέχει τούτα τα προνόμια, και όσο πάει πιο κάτω στην πυραμίδα και πάει σε άτομα με χαρακτηριστικά τα οποία δεν έχουν προνόμια, έχουν λιγότερα προνόμια, τότε η πρόσβαση γίνεται πιο δύσκολη. Οπότε, με τούτα τα δεδομένα, θεωρώ ότι είναι σημαντικό να κάνουμε μια δουλειά και από τις δύο πλευρές. Και εμείς, η κοινωνία των πολιτών, εμείς οι ίδιες, τα άτομα, να μπορούμε να αντιληφθούμε πιθανότατα τον τρόπο που θα μας χειριστεί το σύστημα ανάλογα από το πώς θα μας εκλάβει και να ζητούμε βοήθεια για με που τη χρειαζόμαστε. Είτε τούτο σημαίνει που οργανώσεις όπως η κίνηση συμπαράστασης για το AIDS, η ACCEPT, ο Κυπριακός Σύνδεσμος Οικογενειακού Προγραμματισμού, το Συμβούλιο για τις Πρόσφυγες. Έχουμε πολλά δυνατή κοινωνία των πολιτών οργανωμένη σε NGOs. Τούτο είναι η μια πλευρά, το τι μπορούμε εμείς να κάνουμε. Και η άλλη είναι πρέπει να απαιτούμε και οι ίδιοι οι επαγγελματίες υγείας να ξεκινήσουν να επιμορφώνονται σε πράγματα που δεν είναι θέματα υγείας, αλλά αφορούν χαρακτηριστικά και ιδιαίτερη γνώση ομάδων και κοινοτήτων, τα οποία οι ίδιοι επαγγελματίες υγείας μπορεί να μην έχουν τούτες τις γνώσεις και εν εντάξει που δεν τις έχουν, φτάνει να ψάξουν να τις βρουν. Οπότε ναι, τούτο μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Τέλος, θέλω να κλείσω ζητώντας σου να μου πεις ένα quote, ένα μότο, το οποίο έχεις στη ζωή σου και προχωράς. Είναι εύκολο τούτο, γιατί είναι και το tattoo μου το οποίο εθιαβάζεται γιατί είναι ανάποδο. Ναι. Ένα ανάποδο για να το θυκευάζω εγώ στον καθρέφτη, το οποίο λέει «No day but today». Δηλαδή, σήμερα είναι η μόνη μέρα που πρέπει να υπάρχει, ας πούμε, να θεωρήσω ότι η τελευταία μέρα σήμερα. Είναι ένα μότο που έπιασα από έκλεψα, από το musical The Rent. Όσοι και όσες και όσα δεν το έχετε δει, να το δείτε, υπάρχει και online. Και καθοδηγεί με από την άποψη του να θυμούμε πόσο εφήμερη είναι η ζωή και ότι σήμερα είμαστε και αύριο δεν είμαστε ή τούτη τη στιγμή είμαστε εδώ με την επόμενη μπορεί να μην είμαστε. Οπότε να κάνουμε σχέδια για το μέλλον, να διεκδικούμε έναν καλύτερο αύριο, αλλά να ξέρουμε και την ευαλωτότητα μας και το πόσο εύκολα τα πράγματα μπορεί να αλλάξουν από τη μια στιγμή στην άλλη και να βρεθούμε εμείς είτε σε έναν τροχοκάθισμα, είτε με μια ασθένεια, είτε κάποιος δικός μας άνθρωπος, είτε ακόμα και να χάσουμε τη ζωή μας. Οπότε τούτη η συνειδητοποίηση κάνει μας πιο... διά μας παραπάνω συναίσθηση. Νιώθω και κάνει μας ανθρώπους που νοιαζόμαστε για τον εαυτό μας παραπάνω, πολλές φορές δεν τον προσέχουμε αρκετά, και τους γύρω μας. No day but today. Τέλεια. Χρήστο, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για το σημερινό μας podcast. Έτσι, κλείνοντας, να πούμε ότι ο Χρήστος μας έδειξε σήμερα πόση δύναμη μπορεί να κρύβεται πίσω από μια ήσυχη φωνή. Καθένας μας αξίζει να τον βλέπουν για αυτόν που είναι. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.